Σας παρακαλώ, σταματήστε να κυκλοφορείτε σαν κινητά λιβανιστήρια στους 40 βαθμούς. Θα λιποθυμήσουμε όλοι. Λατρεύουμε τα αραβικά και πριβέ αρώματα. Εννοείται. Είναι η αδυναμία μας το λίλας. Προφανώς. Αλλά, κορίτσια, το ουντ και το έντονο και χλιμπάρι με τον ήλιο δεν πάνε σετ. Είναι σαν να φοράς γούνα στην παραλία. Φαντάσου, σκάει ο τζίτζικας. Είσαι στο λεωφορείο ή στο γραφείο και δίπλα σου κάποια φοράει το πιο βαρύ αράβικο που βρήκε. Βασανιστήριο. Η ζέστη θεριεύει τα βαριά συστατικά και το αποτέλεσμα είναι ασήκωτο. Το καλοκαίρι θέλουμε πολυτέλεια, αλλά σε summer edition. Λοιπόν, πάμε σε πριβέ αρώματα, με μας, καθαριότητα, δροσερά φρούτα. Κράτησε τα βαριά πυροβολικά για τις βραδινές βόλτες με το δροσερό αεράκι. Διάλεξε καλύτερα ανάμεσα σε Acqua di Parma, που θυμίζει θάλασσα, Mozart Ghost by Rendo, που σε μεταφέρει σε κάποιο νησί, Good Such and Sea Salt Joe Malone, που είναι ξεκάθαρο θάλασσα, φύκια και θαλασσινό αλάτι, My Name, που είναι πουδρέ και φρέσκο, Prada Milano, που θυμίζει φρεσκάδα, καθαριότητα, σαπούνι, Paradox Intense Coming Soon, υπέροχο μοναδικό καλοκαιρινό. Θα με θυμηθείς? Εσύ έχεις πνιγεί ποτέ από άρωμα μέσα στο κατά καλό καιρό ή μόνο εγώ δεινοπαθώ?